Σήμερα θα φτιάξουμε ένα πανεύκολο πεντανόστιμο κέικ αλαντικών και μάλιστα χωρίς μίξερ. Πριν ξεκινήσουμε το βίντεο, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι και ένα like στο βίντεο και ένας τυχερός από εσάς θα κερδίσει 50 ευρώ. Θα ξεκινήσουμε σπάζοντας τα αυγά. Τα αυγά μη σας φανούν πολλά, στην ουσία πρόκειται για 2 κέικ. Ηλιέλαιο, λιωμένο βούτυρο, ανακατεύουμε. Μίξ τυριών. Γάλα. Αλεύρι κούλα. Baking powder, μαύρο πίπερο, μοσχοκάριδο. Ανακατεύουμε. Ο χυλός έχει αρχίσει να γίνεται πιο σφιχτός, οπότε θα πάρουμε μία μαρίζ. Δεν έχω μαρίζ εδώ. Συνεχίζουμε με τη μαρίζ. Και τέλος προσθέτουμε την καπνιστή γαλοπούλα ή παριζάκι, ό,τι προτιμάμε. Ή οποιοδήποτε άλλο αλαντικό. Έχουμε μπροστά μας 2 λαδωμένες φόρμες μιας χρήσης και θα μοιράσουμε το μείγμα μέσα σε αυτές. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στον αέρα στους 160 βαθμούς για περίπου 40 με 45 λεπτά. Τα κέικ μας έχουν κρυώσει. Κοιτάξτε πόσο αφράτο είναι. Και τώρα πάμε να δοκιμάσουμε τι έχουμε φτιάξει. Αυτή λοιπόν ήταν η σημερινή συνταγή πανεύκολο κέικ αλαντικών χωρίς μίξερ. Εσείς κάντε εγγραφή στο κανάλι και ένα like στο βίντεο και εμείς τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας!